Γεια παιδιά, Άγγελος εδώ. Πλησιάζουν πανελλήνιες και οι εξετάσεις γενικά. Οπότε θα αναφερθώ στο τι πρέπει να περιμένεις εσύ που δίνεις πανελλήνιες την πρώτη μέρα των πανελληνίων, ξέρω εγώ, τι συναισθήματα θα έχεις, τι μπορείς να κάνεις για τα συναισθήματα. Συναισθήματα που οι περισσότεροι έχουν, έτσι. Αυτά που θα πω όμως ισχύουν για τις εξετάσεις, οπότε αν δεν δίνεις πανελλήνιες, δες και εσύ το βίντεο, που είσαι σε μικρότερη τάξη, ξέρω εγώ. Λοιπόν, το άγχος είναι φυσιολογικό να υπάρχει, ότι και καλά δεν είσαι έτοιμος ακόμα για να δώσεις πανελλήνιες και θες και άλλο διάβασμα και όλα αυτά. Όλοι το έχουν αυτό. Ή λογικά είσαι full κουρασμένος, ξέρω εγώ, για να διαβάσεις κι άλλο. Είναι φυσιολογικό, αυτό το έχουν όλοι. Οπότε μην παραπονιέσαι γι' αυτό, προσπάθησε να το αποδεχτείς. Ωραία. Και ξέρω αυτό το συναίσθημα που θες να φύγεις από τη χώρα και ότι δεν ξέρω. Τέλος πάντων, θες να χαλάσει ο τόπος για να μην δώσεις πανελλήνιες. Οι περισσότεροι το έχουν αυτό, ξαναλέω. Αλλά οι πανελλήνιες δυστυχώς έχουν πάρει ένα μέγεθος που δεν τους αρμόζει. Δηλαδή, και καλά ότι είναι οι απόλυτες εξετάσεις και όλα αυτά και ότι πανελλήνιες, καταλάβατε, ξέρω εγώ. Τίποτα, είναι απλά σαν τις σχολικές εξετάσεις, ενδοσχολικές, με διαφορετικό τίτλο. Αυτό έχω να πω για τις πανελλήνιες, πρώτα απ' όλα. Θα το καταλάβετε κι εσείς όταν δώσετε το πρώτο μάθημα, νομίζω είναι η έκθεση. Ναι. Όταν δώσετε το πρώτο μάθημα, θα ξεψαρώσετε τελείως, είναι σίγουρο, και ότι μετά θα είναι σαν να δίνετε ενδοσχολικές. Λοιπόν, τι να περιμένεις πριν την πρώτη μέρα που θα δώσεις, το βράδυ, ξέρω εγώ, εκείνο την έκθεση. Πρώτα απ' όλα προσπάθησε, όχι βασικά τι να περιμένεις, ναι. Λογικά θα σου έρθουν τέτοια συναισθήματα, να μην θες να πας, να γράψεις και όλα αυτά. Το καλύτερο που μπορείς να κάνεις, γιατί το άγχος εκεί πέρα χτυπάει λίγο κόκκινο, δεν θέλω να σας αγχώσω, έτσι προφανώς, προσπαθώ το αντίθετο να κάνω. Πριν δώσετε, το βράδυ, ξέρω εγώ, το απόγευμα τις προηγούμενες μέρες, πηγαίνετε για ένα καφέ, ξέρω εγώ, με έναν φίλο ή με μια παρέα, ή πηγαίνετε, ξέρω εγώ, στην παραλία, ή πηγαίνετε. Εγώ, ας πούμε, είχα πάει να παίξω μπάσκετ, ας πούμε, το βράδυ πριν την έκθεση, για να χαλαρώσω και για να μην το σκέφτομαι. Επίσης, θα σας έχει το συναίσθημα, εμένα αυτό μου είχε έρθει, ας πούμε, στο ΟΔΕ, ήμουν τεχνολογική, ότι δεν έχετε διαβάσει αρκετά, νομίζω δεν έχετε διαβάσει αρκετά, με αποτέλεσμα νομίζω ότι δεν θα γράψετε. Δεν είναι σίγουρο ότι θα συμβεί. Δηλαδή, δεν πρέπει να διαβάσετε, να ξεσκίσετε όλη την ύλη, ξέρω εγώ, για να γράψετε. Αρκεί να ξέρετε τα πιο σημαντικά, τα source και όλα αυτά, και θα γράψετε σίγουρα. Δηλαδή, ακόμα και αν δεν έχεις διαβάσει λίγο σε ένα μάθημα, ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί, ξέρω εγώ, να πέσουν τα θέματα που έχεις διαβάσει. Και από εκεί που δεν έχεις διαβάσει, εγώ να γράψεις πολύ καλά. ΑΟΔΕ, ας πούμε. Το προηγούμενο βράδυ το ΟΔΕ, ναι, νόμιζα θα πάω, ξέρω, για 12, 13, κάπου εκεί. Και τέλος πάντων, αφού το ξεπέρασα λίγο αυτό, δεν ήταν και τόσο ωραία νύχτα, πήγα και έγραψα και πήρα, ξέρω, 19. Δηλαδή έπεσαν αυτά που ήξερα. Και έγραψα. Οπότε μην προτρέχετε στο βαθμό σας. Δηλαδή, μην λες, άμα πάω θα γράψω τόσο, οπότε δεν ξέρω, έχω απογοητευτεί και το παρατάς. Όχι. Γράφεις πρώτα και μετά πας και λες, έγραψα αυτό, ξέρω εγώ. Επίσης, τι πρέπει να κάνετε όταν φτάσετε στο σχολείο, ξέρω εγώ, όταν δώσετε. Πρώτα απ' όλα, εκείνη την ώρα που πάτε να δώσετε, 20 λεπτά, ξέρω εγώ, πριν, κάπου εκεί μισή ώρα, καταρχήν χτυπάτε δύο κουδούνια. Χτυπάτε το ένα κουδούνι για την προσέλευση και το άλλο για τα θέματα. Που χτυπάτε κουδούνι και έρχονται τα θέματα. Μην αγχωθείτε σε αυτό το πράγμα, είναι τελείως γελίο, γιατί ακούω κάποιους λένε χτυπάτε κουδούνι για τα θέματα, ξέρω εγώ, βοήθεια, έρχεται η αποκάλυψη, ξέρω εγώ. Ούτε καν, έτσι. Ξεψαρώστε, γιατί είναι λίγο παιδιαρίστικο αυτό, τέλος πάντων. Και επιβαρύνει πολύ την κατάσταση. Επίσης, προσπαθήστε εκείνη την ώρα, λίγο πριν γράψετε, να περάσετε λίγο χρόνο μόνοι σας. Εγώ, ας πούμε, ένα τέταρτο πριν έγραφα, ξέρω εγώ, απομονόμουν, καθόμουν στο θαλαμί, ξέρω εγώ, και απλά συγκεντρωνόμουν. Έβαζα το μυαλό μου σε αυτή την κατάσταση που πρέπει να ήταν. Δηλαδή, ξέρω εγώ, ξυπνάμε τώρα, ξύπνα. Θα γράψεις, ξέρω εγώ, 3 ώρες, προετοιμάζω τον εαυτό μου. Είναι σαν να μιλήσω στον εαυτό μου. Δηλαδή, ότι αν δεις αυτό το θέμα δεν θα αγχωθείς και όλα αυτά. Επίσης, κατά τη διάρκεια που δίνετε πανελλήνιες, εγώ προσωπικά αυτό έκανα για να μην αγχώνομαι, να μην κοιτάτε τις σωστές λύσεις. Δηλαδή, να πάτε, ξέρω εγώ, μετά να δείτε τις σωστές λύσεις. Εγώ δεν το έκανα αυτό. Ούτε πήγαινα στο φροντιστήριο να δω αν ήταν σωστά αυτά που έγραψα. Γιατί σε περίπτωση, ξέρω εγώ, που λες, ρε φίλε, το έκανα λάθος, μπορεί να χάσεις, ξέρω εγώ, ψυχολογία και δεν είναι καλό αυτό. Οπότε δεν το ρίσκαρα και δεν το ρωτούσα γενικά. Εκτός αν μαθηματικά, Γενικά, μην ψαρώνετε.
Πάρα πολύ επικοινωνιακό αυτό το πράγμα. Πραγματικά σας το λέω. Δεν είναι τυχαίο που όλοι όσοι έχουν περάσει πανελλαδικές, έχουν γράψει πανελλαδικές, λένε αυτό το πράγμα. Ότι δεν είναι και τίποτα το σπουδαίο. Και να ξέρετε ότι σίγουρα αν έχετε διαβάσει, κάποιοι σας δεν θα πάνε χαμένοι. Ακόμα και αν δεν έχετε διαβάσει, μπορεί να είστε τυχεροί επίσης. Οπότε πάλι. Οπότε αισιοδοξία, έτσι, προφανώς. Και προσέξτε, πάτε να γράψετε. Η πιο σημαντική φιλοσοφία νομίζω είναι ότι πας να χάσεις όσο λιγότερο γίνεται, όσο λιγότερους βαθμούς. Δεν πας να κερδίσεις όσο περισσότερους γίνεται. Καταλάβατε. Είναι πιο καλή λογική αυτή, πιστεύω. Αυτά. Καλή δύναμη, καλή επιτυχία σε όλους όσους δίνουν. Και να ξέρετε τι μπορεί να θα περάσει. Και μετά έχετε το καλύτερο καλοκαίρι της ζωής σας. Οπότε υπομονή. Πόσο δεν έχει μείνει, ένας μήνας δεν ξέρω. Για να τελειώσει όλο αυτό το πράγμα. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο και καλή επιτυχία πάλι. Φιλάκια.